παρακολουθήσετε μία performance με αφορμή τα μάγια της πεταλούδας. Θα σας πω μόνο ότι τα φτερά της πεταλούδας είναι ένα πορτρέτο που έφτιαξε ο Νταλή για το λόγο. Κύριε Λουκαρή, να μπουν οι τα κεριά. Εγώ θέλω να κοιμάμαι πλάι σου και να σου κάνω τα ψώνια σου και να σου κουβαλάω τις σακούλες σου και να σου λέω πόσο πολύ μου αρέσει να είμαι μαζί σου. Και να θέλω να παίζουμε κρυφτό και να σου δίνω τα ρούχα μου και να σου λέω πόσο πολύ μου αρέσουν τα παπούτσια σου. Και να σου κρύβω το σβέρκο σου και να σου κρατάω το χέρι σου και να βγαίνουμε για φαγητό και να μην με νοιάζει που θα τρως το δικό μου. Και να σου δίνω κασέτες που δεν θα τις ακούς και να βλέπουμε καταπληκτικές ταινίες και να βλέπουμε απέσιες ταινίες και να μαλώνουμε για το ραδιόφωνο. Και να σε βγάζω φωτογραφίες όταν κοιμάσαι και να σε αφήνω να μου κάνεις 10 τσιγάρα και να μην καταφέρνω ποτέ να βρω ένα σπίρτο. Και να σε θέλω το πρωί, αλλά να σε αφήνω να κοιμηθείς λίγο ακόμα. Και να σου φυλάω την πλάτη σου και να σου χαϊδεύω το δέρμα σου και να χαζεύω τις φωτογραφίες σου και να παρακαλάω να σε ήξερα μια ζωή. Και να ακούω τη φωνή σου στα αυτί μου και να νιώθω το δέρμα σου στο δέρμα μου. Και να σε κρατάω σφιχτά όταν πονάς και να σε θέλω όταν σε μυρίζω και να σε πληγώνω όταν σε αγγίζω και να κυλάει το σάλιο μου στο στήθος σου και να λιώνω όταν χαμογελάς και να διελύομαι όταν γελάς και να σου λέω για το μεγεμένο δάσος, για την ελέγχα του δέντρου και για τα γόρι που πέρασε στον ωκεανό και της αγαπούσε και να σου γράφω ποίηματα και να αναρωτιέμαι γιατί δεν με πιστεύεις και να σε αγαπάω τόσο βαθιά που να μην μπορώ να το χωρέσω σε λόγια. Και να θέλω να σου αγοράσω ένα τζιτζίκι που θα το ζηλεύω και θα το προσέχει περισσότερο από μένα. Και να θέλω τι θέλεις και να νιώθω πως χάνομαι, αλλά να ξέρω πως πλάι σου είμαι ασφαλής. Και να σου μιλάω για ό,τι χειρότερο έχω μέσα μου. Και να νομίζω πως όλα τελείωσαν, αλλά περιμένω άλλα 10 λεπτά που με πετάξει έξω από τη ζωή σου. Και να ξεχνάω ποιος είμαι και να κάνω έρωτα στις 3 το πρωί. Και κάπως, με κάποιο τρόπο, να σου εκφράζω έστω και λίγο τον ακάθεκτο, τον ακατάλητο, τον ακατάσβεστο, το μεταρσιωτικό, το ψυχαναλυτικό, τον ανεφόρον και τα πάντα πληρούντα, τον δίχως τέλος και δίχως αρχή, έρωτά μου για σένα.